εγώ δύο-τρεις σκέψεις, κυρίως όμως κάνοντας αναφορά στην υφή και στην ποιότητα της ερώτησης του κυρίου Πατσαρίνου, η οποία δεν ξεκινά από ενδιαφέρον, αλλά κυρίως χαρακτηρίζεται από την μικροψυχία του και την ενδόμηχη φοβία του, υπαρξιακό ζήτημα και πρόβλημα, να αναγνωρίσει τις επιτυχίες της περιφέρειάς μας. Ναι, θριαμβολογούμε. Δεν κατάλαβα γιατί να μην θριαμβολογήσουμε. Πήραμε μια άγνωστη περιφέρεια που δεν αποτελούσε προορισμό για κανέναν, την οργανώσαμε μετά από συστηματική δουλειά και κόντρα σε όλους αυτούς τους μάγκες των κακών προβλέψεων. Και σήμερα η μυθική Πελοπόννησος είναι πλέον μέσα στο χάρτη των καλύτερων προορισμών. Και το λέω αυτό γιατί προχθές άκουσα στα δελτία ειδήσεων μια είδηση ότι αυτή η έγκυρη εφημερίδα, η έγκριτη εφημερίδα με την μεγαλύτερη κυκλοφορία στην Αγγλία, η Telegraph, παρουσίαζε τις προβλέψεις της για τα επόμενα χρόνια σε σχέση με τους προορισμούς και έβαλε ως προορισμό, ως προτεραιότητα στους προορισμούς την μυθική Πελοπόννησο. Την μυθική, όχι την Πελοπόννησο, την μυθική Πελοπόννησο. Και την Ήο. Δεν κατάλαβα αυτό για να το κατακτήσουμε. Μπορούσαμε να έχουμε εξοδέψει 100 εκατομμύρια και να μην το έχουμε πετύχει. Και όμως το πετύχαμε. Το πετύχαμε. Δεν αναφέρομαι στην Αττική, η οποία εξόδεψε τα τελευταία 2 χρόνια πάνω από 11 εκατομμύρια χωρίς κανένα αποτέλεσμα για να διαφημίσει μια περιφέρεια που είναι βαρύ όνομα στους διεθνείς προορισμούς. Και έρχεται κακόψυχα και με ένα στυλ πολιτικού χαφιεδισμού να μας πει ότι δεν θέλει να κάνει τον εισαγγελέα. Ποιον εισαγγελέα? Η σύμβαση ελέγχθηκε. Και όταν ελέγχεται μία σύμβαση, ελέγχεται σε όλα τα υποπρογράμματα. Γιατί χωρίς να έχει περιγραφεί δεν μπορεί να ελεγχθεί. Και όχι μόνο με αυτό. Και η απειλή και το ψέμα ταυτόχρονα. Γιατί είναι συνυφασμένη με το ψέμα. Είναι συνυφασμένος με το ψέμα. Τι είπε? Δεν τον καλέσαμε. Λέει ψέματα. Λέει και συνεχίζει να λέει μεγάλα ψέματα. Ήταν καλεσμένος όπως καλεσμένοι ήταν όλα τα μέλη του Περιφερειακού Συμβουλίου. Δεύτερο θέμα που θέλω να σχολιάσω. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Θεωρώ ότι είμαστε μέλη ενός θεσμού του Περιφερειακού Συμβουλίου. Είμαστε μέλη του Περιφερειακού Θεσμού. Και έρχεται να μας εγκαλέσει εμάς ότι πήγαμε μόνοι μας και δεν ήρθαν κοντά μας οι Δήμοι γιατί δεν συμφωνήσαμε με τους Δήμους. Γιατί όταν επισκέπτεται τα διάφορα δημοτικά συμβούλια δεν τους λέει και δεν τους ζητάει εξηγήσεις γιατί δεν πλαισιώνουν την πολιτική της περιφέρειας Πελοποννήσου. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, κυρίες και κύριοι, να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Ό,τι επετεύχθη τα τελευταία χρόνια έχει τη σφραγίδα της περιφέρειας Πελοποννήσου. Όσες προσπάθειες και να κάναν όλοι οι υπόλοιποι θεσμοί, η περιφέρεια Πελοποννήσου είναι αυτή που άλλαξε το κλίμα. Γι' αυτό και θριαμβολογούμε. Έρχονται τώρα οι Δήμοι και μας ζητάν να συμμετέχουν στα γεγονότα που εμείς λαμβάνουμε μέρος.
Δεν έχουμε αρνηθεί ποτέ σε κανένα δήμο, σε κανένα θεσμό, είτε σε επιμελητήριο, είτε σε ανεξάρτητες επιχειρηματικές προσωπικότητες, σε κανέναν. Και ξέχασε και κάτι άλλο ο κύριος Πατσαρίνος, ότι σε όλες τις δραστηριότητες της περιφέρειας Πελοποννήσου συμμετέχουν οι θεσμοί και οι φορείς από την Ηλία και την Αχαΐα. Αυτή δεν είναι η απόδειξη μιας οραματικής πολιτικής που ασκεί η περιφέρεια Πελοποννήσου? Τρίτο θέμα που θέλω να δείξω. Ποια είναι τα αποτελέσματα που προκύπτουν από την υλοποίηση της σύμβασης στην αξιολόγηση του γεγονότος. Δεν χρειαζόμαστε κανέναν τέτοιο μηχανισμό να το αξιολογήσει. Είναι εδώ μέσα. Και δεν είναι εδώ μέσα. Η κυβέρνηση δική σας μας παρακαλούσε μέχρι το τέλος, μην τυχόν και καμφθούμε από τις δυσκολίες του capital control που εσείς κάνατε σε αυτή τη χώρα και ματαιωθεί η εκδήλωση. Και ερχόσαστε να μας εκαλέσετε για αυτό το πράγμα. Λίγη τροπή δεν υπάρχει. Και όχι μόνον αυτό. Η ύμνη που αναφέρεται η κυβέρνηση στο γεγονός, αλλά και στην δραστηριότητα και στις επιλογές και στις πρωτοβουλίες της περιφέρειας. Ξέρετε ότι αυτή τη στιγμή δεν γίνεται καμία πρωτοβουλία στο επίπεδο της προώθησης του τουρισμού χωρίς τη γνώμη της περιφέρειας Πελοποννήσου. Ξέρετε ότι ζητήθηκε πρώτα και κύρια η γνώμη της περιφέρειας Πελοποννήσου για το ποια θα είναι η πολιτική μας σε σχέση με τα 2 χρόνια που είναι αφιέρωσης στις ελληνορωσικές σχέσεις. Τέταρτο θέμα. Ακούστηκε κάτι από την κυρία Αντιπεριφερειάρχη. Δεν δώσατε σημασία. Η Πελοπόννησος βουλιάζει και σήμερα. Και δεν βουλιάζει από εξωτερικό και μόνον τουρισμό. Βουλιάζει από τον εσωτερικό τουρισμό. Το ένα φέρνει το άλλο. Αυτή είναι η μαγιά μας. Αυτή είναι η μαγιά μας. Ότι ο σχεδιασμός μας ήταν μια σωρία συνεργειών με μια ολοκληρωμένη πολιτική.